η Blue Box Toys φτιάχτηκε το 1952 στο Hong Kong από κάποιον κύριο Peter Chan Pai. Για τους συλλέκτες υπάρχει κάποιον ενδιαφέρον, διότι την πρώτη χρονιά λειτουργίας των figures, και νομίζω υπάρχει τρόπος να ανοίξει χωρίς να χαλάσει το packing. Ήταν ένα από τα θέματα που είχε ο άνθρωπος τούτος, και από τη συνέντευξη μου τον άκουσα, ότι δεν ήθελε να γίνουν το blister που άμα το ανοίξεις Χάλασε. έθελε να κάνει ένα repacking και να μπαίνει ξανά στην ίδια θέση. Άρα, τούτο να ανοίξει το, βγάλεις τους soldiers και Κρατάς που το κάτω κουτί. κρατάς το κουτί άθικτο, αν το βρεις άθικτο, και κάτω στη βάση του υπάρχει μια σημείωση με το Elite. Εγώ δεν το έχω δει καμιά φορά. Και εκείνο το marking έβαλε το μόνο σε μερικά για να δημιουργήσει ενδιαφέρον στη σειρά που έφκαλε. Οπότε είναι πιο σπάνια εκείνα που γράφουν. Ναι. Και επειδή οι συλλέκτες δεν το ξέραν τούτο, Έγιναν δεν ακόμα πιο το σπάνια. παρατηρούσα και γι' αυτόν ακόμα μπορεί να τα βρεις την πρώτη σοδιά που ευκήκε με τα Elite. Διότι μετά δεν το βάλε. Wow. Άρα έγινε πολλά ξεπίτηδες το πράγμα για να δημιουργήσει ενδιαφέρον συλλεκτικό στο μέλλον για τους χαρακτήρες του. Και νομίζω ισχύει για όλα τα μοντέλα που έφκαλαν, για όλες τις σειρές.